Αγάπη μου, χρόνια σου πολλά. Σου πήρα κάτι που πραγματικά το χρειάζεσαι. Τι είναι αυτό, μου πήρες γραφείο? Σου νίκιασα ένα στην BCO στο Porto Center. Γιατί αν σε ξαναδώ να δουλεύεις σε παγκάκια, σε καφέ με παιδάκια που τσιρίζουν ή στον καναπέ μας, θα τρελαθώ. Ήρθε η ώρα να δουλέψεις σαν άνθρωπος. Στα γραφεία της BCO στο Porto Center θα βρεις πλήρως εξοπλισμένα ιδιωτικά γραφεία, ίντερνετ υψηλών ταχυτήτων και αυτόνομο air condition, ρεσεψιόν, meeting rooms, καθαριότητα, χωρίς δεσμεύσεις και χωρίς πάγια. Ένα γραφείο που σου λύνει τα χέρια και σώζει τις συνεργασίες σου. Πιστεύω σε σένα και τη δουλειά σου. Σου αξίζει ένα γραφείο που να δείχνει πόσο καλός επαγγελματίας είσαι. Εντάξει, αγάπη μου, το παραδέχομαι. Αυτό είναι το καλύτερο δώρο γενεθλίου που μου έχεις κάνει. Απλά μου λείπει το φαγητό σου. BCO στο Porto Center Θεσσαλονίκης. Ιδιωτικά γραφεία και co-working spaces για επαγγελματίες που θέλουν εξέλιξη. Επικοινώνησε μαζί μας σήμερα.